μεγάλες αποδείξεις, με ατράνταχτες αποδείξεις, τι έχει γίνει τόσα χρόνια. Πώς έχουμε έρθει μέχρι εδώ. Άρα λοιπόν εγώ δεν έχω πιστούς, δεν έχω οπαδούς. Έχω αδερφούς Έλληνες οι οποίοι κατάλαβαν και από την ώρα που κατάλαβαν και έμαθαν και ξέρουν, σταμάτησαν να πιστεύουν. Καταρχήν να διευκρινίσουμε, βέβαια, σεβαστό γι' αυτό και άκουσα την άποψή σας. Το πιστεύω δεν σημαίνει ότι γίνομαι πιστός κάπου. Ούτε το πιστεύω έχει πάντα την έννοια της σχέσης μας με το Θεό και της πίστης. Το πιστεύω σημαίνει ότι μου λες κάτι και σε πιστεύω ή δεν σε πιστεύω. Δεν ξέρεις όμως. Όταν έχεις αποδείξεις, ξέρω. Με πιστεύω δεν υπάρχουν αποδείξεις. Ναι, όταν έχεις λοιπόν αποδείξεις, πιστεύω. Άμα δεν έχεις αποδείξεις, δεν μπορώ να σε πιστέψω. Όχι, δεν υπάρχει πάλι. Είτε πιστεύεις είτε δεν πιστεύεις, είσαι στο ίδιο ρήμα. Δεν γνωρίζεις. Θα το πούμε λίγο πιο απλά. Γιατί δεν γνωρίζω. Αν αυτή τη στιγμή μου δείξετε ένα έγγραφο το οποίο λέει αυτό. Δεν το πιστεύεις, το ξέρεις. Πιστεύεις όταν δεν έχεις. Πιστεύω αυτόν που το είπε και το ξέρω. Δεν πας περιπτώσει, δεν νομίζω ότι το θέμα μας είναι μεγάλη. Να μείνουμε στο παιχνίδι. Να το λύσουμε λίγο γιατί είναι πολύ εύκολο. Σας λέω ότι έχω 200 ευρώ στην τσέπη μου. Πιστεύετε? Αν μου τα δείξεις, ναι. Όχι, άμα τα δείξω, ξέρεις, δεν πιστεύεις. Από τότε σε πιστεύω. Να το πεις πώς σε πιστέψω. Ακούστε, για να καταλάβω. Μην το έχεις. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα. Υπάρχει το θέμα της αξιοπιστίας. Αν σε έχω δοκιμάσει νωρίτερα και ξέρω ότι είσαι ο φίλος μου Αρτέμις, μου είπε κάτι, συγγνώμη που το λέω έτσι, δεν τραβάς το λέω, τότε θα σε πιστέψω και χωρίς να τα δω. Αν όμως ένας καινούριος, ένας ξένος που δεν σε ξέρω, πώς να κάτσουμε λίγο στο ακριβώς την έννοια. Ξέρετε, όσο και να πηγαίνουμε και να θέλετε να πιστεύουμε, πιστεύεις ή δεν πιστεύεις, είσαι στο ίδιο ρήμα. Επειδή δεν γνωρίζεις. Δεν πιστεύεις γιατί δεν γνωρίζεις και δεν έχεις μάθει. Πιστεύεις πάλι επειδή δεν γνωρίζεις και δεν έχεις μάθει. Με το που ακριβώς δεις τις αποδείξεις, δεν πιστεύεις, ξέρεις. Άρα λοιπόν το πιστεύω είναι γιατί δεν έχεις ακόμα, δεν ξέρεις, δεν έχεις μάθει. Από την ώρα που μάθεις δεν πιστεύεις, ξέρεις. Άρα λοιπόν στη βάση ότι με πιστεύεις ή δεν πιστεύεις ότι έχω 200 ευρώ στην τσέπη μου, είναι ένα παράδειγμα ότι δεν γνωρίζεις. Όταν όμως με ψάξεις και γνωρίσεις και δεις ότι αυτά έχω ή έχω παραπάνω ή οτιδήποτε, θα ξέρεις ακριβώς τι έχω. Που σημαίνει. Σήμερα λοιπόν κάθε διδακτή. Εσείς έχετε αυτές τις μετοχές που θα σώσουν την Ελλάδα και την οικονομία της και όχι μόνο την Ελλάδα. Άρα λοιπόν εγώ να ξεκαθαρίσω. Προχωράω γι' αυτό. Είναι η βάση λογική. Καταρχήν κύριε Σόρα, είναι δικαίωμά σας να ερμηνεύετε την έννοια της κάθε λέξης όπως εσείς νομίζετε και είναι απόλυτα σεβαστό. Θα επαναλάβω για πολλωστή φορά το πρόβλημα μας. Εγώ δεν την ερμηνεύω όπως θέλω. Πώς δεν είναι σεβαστό? Σέβομαι την άποψή σας. Από εκεί πέρα πρέπει να την υιοθετήσω. Για να υπάρχει ένα σεβασμό. Το πρόβλημά μας είναι τώρα το τι είναι πιστός και το αν πιστεύω. Το θέμα είναι ότι έχουμε. Το θέμα είναι ότι εσείς με είπατε ότι έχω πιστούς οπαδούς. Δεν είπα πιστούς, είπα ανθρώπους που σας πιστεύουν. Άλλο πιστεύω, άλλο πιστός. Το ίδιο είναι. Δεν υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν εμένα. Υπάρχει θρησκευτική διάσταση του πιστού. Είτε θρησκευτική διάσταση υπάρχει, είτε θεωρητική διάσταση, είτε μαθηματική, είτε επιστημονική. Πιστεύεις ότι αυτή η μέθοδο που σου λένε είναι καλά, αλλά πεθαίνει. Δεν ξέρεις όμως. Άρα όλες οι διδαχές του πιστεύω έχουν να κάνουν το ίδιο πράγμα. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει λογική. Μην φάμε τώρα μισή ώρα για το πιστεύω και τον πιστό. Θα μπορούσατε να δώσετε μια απάντηση γιατί δεν σας πιστεύουν οι αρχές, γιατί δεν ξέρουν αυτό το οποίο ξέρουν, για να μην είμαι στα δικά σας τα λόγια. Οπότε δηλαδή κύριε δημοσιογράφε, εσείς γνωρίζετε ότι εμένα δεν με πιστεύουν οι αρχές. Και έρχεστε τώρα λοιπόν να μου πείτε γιατί δεν με πιστεύουν. Με ποια απόδειξη μου λες ότι εμένα δεν με πιστεύουν οι αρχές? Γιατί αν σας πιστεύανε θα είχαν πάρει αυτά τα λεφτά που λέτε ότι υπάρχουν και θα είχαν σοφρίσει το χρέος. Δηλαδή δεν είναι λογικό. Δεν είναι λογικό. Αυτό είναι λογικό. Βεβαίως. Αυτό είναι λογική που λέτε. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, ο ελληνικός λαός βασανίζεται από αυτό το ρημάδο χρέος και πέφτουν τα μνημόνια. Το ότι υπάρχουν τα λεφτά με τα οποία αν τα πάρουμε έτσι όπως εσείς έχετε πει ότι υπάρχουν, δεν έχετε πει ότι υπάρχουν λεφτά? Όχι, δεν το λέω εγώ, το λένε τα στοιχεία της κυβέρνησής σου. Μπράβο. Κυβέρνησής μου. Βέβαια. Είπε η κυβέρνησή μου ότι έχει 603 ή ξέρω εγώ πόσα 3. Βεβαίως και το υπογράφει κάθε χρόνο. Η κυβέρνησή σου υπογράφει τα 115 τρισεκατομμύρια κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο η κυβέρνησή σου υπογράφει. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο εκάστοτε. Δεν είναι μου, είναι και σου. Ναι, το λέω σε σένα για να καταλάβουμε. Εσύ που αντιδράς. Εγώ δεν αντιδρώ, εγώ ξέρω. Δεν αντιδρώ σε τίποτα. Άρα λοιπόν. Ρωτάω δημοσιογράφος, με αυτή είναι η δουλειά μου. Ναι. Δεν ρωτάς, δεν κάνεις μόνο ερώτηση. Βάζεις και ταμπέλα ότι δεν με πιστεύουν οι κυβερνήσεις. Βεβαίως με πιστεύουν, όχι με πιστεύουν, ξέρουν και δεν μου απαντούν. Και βεβαίως δεν τολμούν ποτέ να βγουν δημόσια μαζί μου, γιατί είναι όλα αυτά που έχουν κάνει παράνομα και άλογα.
Όπως για παράδειγμα. Είναι μια θέση σας την οποία πάλι θα πω ότι σέβομαι. Μα δεν είναι θέση μου, είναι η αλήθεια. Η θέση μου είναι άλλο. Ακούστε. Η κοινωνία έχει πάει εκεί που έχει πάει. Είναι η αλήθεια, γιατί ο καθένας λέει την άποψή του. Εντάξει. Σήμερα λοιπόν απαγορεύεται να λες την άποψή σου εσύ. Και ιδιαίτερα μέσα στον ελληνικό λαό. Και εγώ απαγορεύεται να έρχομαι εδώ να λέω την κάθε μου άποψη. Η συχνότητα είναι του ελληνικού λαού και πρέπει να μάθω ελληνικές αληθινά στοιχεία. Γι' αυτό σας καλέσαμε εδώ για να πείτε την άποψή σας. Δεν λέω την άποψή μου, απαγορεύεται από την άποψή μου. Πρέπει να δείξουμε τα δεδομένα όπως είναι. Σήμερα λοιπόν και κάθε χρόνο, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ποιος σας απαγορεύει να πείτε την άποψή σας? Μα δεν πρέπει να τη λες. Έπρεπε διοντολογικά. Δεν μας ενδιαφέρει η άποψή σου. Δεν μας ενδιαφέρει η άποψή σου, μας ενδιαφέρει στη δημοσιογραφία, εάν και εφόσον είναι έτσι τα πράγματα. Ποιος σου είπε ότι μπορεί να λες την άποψή σου στον ελληνικό λαό, όταν είναι το μέσον δικό του? Την άποψή σου να την πεις στο σπίτι σου. Την άποψή σου στην παρέα σου. Όταν βγαίνεις δημόσια και έχεις δημόσιο λόγο, θα πρέπει ό,τι λες να είναι τεκμηριωμένο. Και δεν μας ενδιαφέρει η άποψή σου. Άρα λοιπόν αυτή η έννοια. Ρωτάω λοιπόν και εγώ εσάς που είστε εδώ καλεσμένος και ακούγεται η άποψή σας. Δεν λέω την άποψή μου εγώ. Εγώ λέω τα στοιχεία όπως είναι. Σήμερα ο ελληνικός λαός κατέστην πλουσιότερος στην αναγνία του όταν αυτά έχουν εμφανιστεί. Υπογράφονται από όλες τις κυβερνήσεις και από όλη τη Βουλή κάθε χρόνο αυτά τα αποτελέσματα, τα οικονομικά, τα οποία δημοσιεύονται στον ΟΗΕ. Δημοσιεύονται και τα υπογράφουν 48 παγκόσμιοι δικαστές από 24 διεθνείς οργανισμούς και όλοι αυτοί που υπογράφουν είναι οι δικοί μας άνθρωποι που εσείς τους εκλέγετε. Και τώρα που εμφανίζεται όλο αυτό. Εσείς δεν ψηφίσετε εδώ? Ναι. Άρα και εμείς όλοι μαζί τους εκλέγουμε. Καλά, αφήστε το, εμείς θα το κάνουμε στην πολιτεία. Τώρα καθίστε στο εσείς, γιατί είναι εκείνοι που δεν πιστεύουν και εκείνοι που πιστεύουν. Συγγνώμη, εγώ δηλαδή ψήφισα, εσείς δεν ψηφίσατε? Εγώ όχι, δεν ψήφισα καμιά από αυτές τις κυβερνήσεις. Ψηφίζω εδώ, αλλά δεν μπορώ να ψηφίσω ως Έλλην πολίτης οτιδήποτε αλλογενή, σχιζοφρενικό και καμία σχέση με ελληνισμό. Όλα αυτά τα μορφώματα, τα ξενόφερτα τα οποία υπάρχουν στον πάγκο της ελληνικής πολιτικής. Και επειδή δεν ξέρετε και εσείς το τι ψήφισα εγώ, γι' αυτό λοιπόν δεν θα λέτε εσείς η κυβέρνησή σας, αλλά είναι η κυβέρνησή μας. Την ψήφισε ο ελληνικός λαός. Καλός, κακός, αυτήν ψήφισε. Ούτε ο ελληνικός λαός την ψήφισε αυτή την κυβέρνηση. Ποιος την ψήφισε? Κανένας. Τα αποτελέσματα τα βγάλουν μόνοι τους. Με δικές τους ιδιωτικές εταιρείες. Είναι ξεκάθαρο. Ψεύτικα αποτελέσματα σε μια κάλπη. Η οποία πάντα είναι κάλπη και το λέει και το όνομα. Κάλπη. Ενώ όλοι μεταξύ μας ξέρουμε τι ψηφίζουμε από γειτονιά σε γειτονιά και από παρέα σε παρέα, τελικά εντελώς στοιχεία κρυβόμαστε για να ψηφίσουμε στην κάλπη. Άρα άπλος μετράει, τα αποτελέσματα είναι πάντα ψεύτικα, οπότε εμείς κυβερνόμαστε τώρα. Υπάρχουν μέσα σε εκλογικά τμήματα εκπρόσωποι όλων των κομμάτων. Και δεν το παίρνουν χαμπάρι άμα γίνεται νοθεία? Κύριε δημοσιογράφο, ή είσαι νεότατος νηπιακή κατάσταση στη δημοσιογραφία, ή τώρα μου κάνετε εμένα πλάκα σε ιδιαίτερη μορφή στην εκπομπή σας για να γελάει ο κόσμος. Δηλαδή. Σας κάνω πλάκα όταν λέω ότι μέσα σε ένα εκλογικό τμήμα υπάρχουν 7, 8, 10 εκπρόσωποι κομμάτων. Αυτό το θεωρείτε πλάκα? Γιατί? Διότι τα αποτελέσματα δεν τα μετράνε εκείνοι. Εκείνοι δίνουν σωστά τα αποτελέσματα. Εντάξει. Στην καταμέτρηση όμως του συνόλου γίνεται από μια εβραϊκής, χαζάρικης, αλλογενής εταιρείας, ιδιωτικής πάντα και όχι του Υπουργείου Εσωτερικών, τη Singular Logic. Οπότε τα αποτελέσματα τα παίρνουμε εκεί και την άλλη μέρα τα καίνε γρήγορα τα ψηφοδέλτια για να μην μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Σας διαφεύγει μια λεπτομέρεια, την οποία εγώ θα την πω. Όπως και εσείς έχετε δικαίωμα να πείτε, απλώς έχω κι εγώ. Ότι οι εκπρόσωποι όλων των κομμάτων, αυτά τα αποτελέσματα που βγαίνουν, τα δίνουν στα γραφεία τα δικά τους. Δηλαδή, η Νέα Δημοκρατία, παράδειγμα ένα κόμμα, έχει εκπροσώπους στα 10.000 εκλογικά τμήματα. Αυτοί οι εκπρόσωποι τηλεφωνούν και λένε γράφε. Και γράφει εκείνος ο τύπος εκεί πέρα το αποτέλεσμα το οποίο έχει δοθεί και στο Υπουργείο Εσωτερικών. Είναι παιδικό αυτό που μου λέτε. Έτσι. Όχι, δεν είναι καθόλου παιδικό. Είναι η αλήθεια όπως την έχω βιώσει την παιδικότητα τα 36 χρόνια που κάνω αυτή τη δουλειά. Να αποδείξω την παιδικότητα. Και η Νέα Δημοκρατία δεν βγαίνει την επομένη να πει ότι κάνατε λάθος τα αποτελέσματα, τα αποδέχεται. Τώρα, άμα έχει μια διαφορά 2, 3, 5 ψήφους, δεν το συζητώ. Γιατί τα αποδέχεται όμως, ξέρετε? Γιατί τα αποδέχεται? Γιατί είναι τα ίδια με αυτά που πήγαν στο Υπουργείο. Κυρία μου. Και είναι πολύ παιδική σκέψη αυτή. Μάλιστα. Το ότι έχεις τα αποτελέσματα ως κόμματα δικά σου δεν σημαίνει ότι έχεις το σύνολο. Το σύνολο δεν το έχεις. Ναι, μεν έχεις τα δικά σου, δεν έχεις των αλλωνών. Που σημαίνει, όταν δεν θες να κλέψεις ένα κόμμα, φορτώνεις το άλλο με ψήφους. Άρα το φόρτωμα που έχει γίνει στο κάθε κόμμα, που οι ανθέλληνες επικυρίαρχοι θέλουν να φορτώσουν, το μικρό κόμμα ή το δεύτερο ή το τρίτο δεν το γνωρίζει. Άρα δεν γίνεται να κάνουμε τόσο φτωχές σκέψεις σε ένα περίπλοκο, αν το θέλετε, δεδαλώδες
εκλογικό σύστημα. Απ' την άλλη, θα πρέπει να σας πω ότι να ολοκληρώσω. Ναι, όχι στο πρώτο κομμάτι. Να ολοκληρώσω. Θα σας καλύψω να ολοκληρώσω. Ναι. Εμείς πραγματικά. Σας ξέφυγε κάτι. Ζητηθεί, ότι δεν δίνει ο αντιπρόσωπος τα αποτελέσματα μόνο του συγκεκριμένου κόμματος, δίνει όλων των κομμάτων. Μην συνεχίζετε. Είναι πάλι παιδικό. Ας τα κάνει ό,τι θέλει, ας τα δώσει. Δεν μπορείς να έχεις τη γενική καταμέτρηση. Πάντως, θα έπρεπε να είμαι χαρούμενος που με λέτε ότι είμαι παιδάκι, αλλά τέλος πάντων. Να με κεράσετε άλλη φορά, γιατί σας λέω και νεότατο. Θα το κάνω. Και οι σκέψεις είναι τέτοιες, οπότε κάποια στιγμή. Εγώ στέψα μόνο τα μαλλιά. Το ζήτημα λοιπόν είναι ναι. ότι είναι παιδικές οι σκέψεις για τους Έλληνες, να μην τους πείθουμε γι' αυτό, γιατί γνωρίζουμε ότι στοιχεία που έχω εγώ, αλλά και άλλοι δημοσιογράφοι έχουν γίνει προσπάθειες τέτοιες και έχουν και άλλοι δημοσιογράφοι στοιχεία. Εκλογικά τμήματα, για παράδειγμα, το οποίο διαθέτει 2.700 ψήφους. Έχει 90% αποχή, που σημαίνει ψήφισαν όχι πάνω από 300, αλλά τα αποτελέσματα είναι πολυάριθμα. Το πρώτο κόμμα 12.000 ψήφους, 8 είχε βγει και έχουμε και μια εκπομπή του Τριανταφυλόπουλου, αλλά και από άλλους 2 δημοσιογράφους, που έχουμε τα στοιχεία που την έπαιξαν και την άλλη μέρα την έσβησαν, να μην τα έχουμε αυτά, αλλά και δικά μας στοιχεία. Από την άλλη, θα σας πω και αυτό. Βλέπετε ότι σήμερα κανένας δεν έχει πολιτικό κόστος. Που σημαίνει δεν είναι ηγέτης κανενός πολίτη. Ρωτάω, για να πάρετε μέρος στις εκλογές πρέπει να γίνετε κόμμα. Ως φορέας δεν παίρνετε μέρος. Αν έχετε σκοπό να πάρετε μέρος στις εκλογές. Πρέπει να κάνετε πλάκα μεγάλο. Γιατί να σας κάνω πλάκα? Τώρα θα πω ακριβώς, είναι πολύ παιδικές οι σκέψεις σας. Ναι, δικαίωμα σας. Ο φορέας δεν έχει δικαίωμα να πάρει εκλογές. Όχι. Τι λέτε, κύριε? Σας το λέω και το υπογράφω. Τότε έχετε μεγάλο πρόβλημα. Εκτός αν καταργήσετε και το Σύνταγμα της Ελλάδας. Προσδιορισμού. Θα καταργήσετε και το Σύνταγμα της χώρας. Α, θα καταργήσουμε το Σύνταγμα της χώρας. Βέβαια, για να πάρεις μέρος, για να αναλάβεις την εξουσία χωρίς εκλογές, δεν γίνεται, πρέπει να καταργήσουμε το Σύνταγμα. Γελάω πραγματικά με την νόησή σας. Γελάω πραγματικά με την νόησή σας. Δεν ξέρω. Ναι, αν συνεχίσετε όμως να λέτε αυτά τα λόγια, το δεν με ενοχλεί και καθόλου. Έχω ακούσει και χειρότερα. Δεν προσβάλλεστε καθόλου. Τότε θα πρέπει. Δεν προσβάλλετε. Τότε μα προσβάλλετε εσείς τον εαυτό σας. Μα προσβάλλετε εσείς το Σύνταγμα, μα προσβάλλετε τον Εθνικό Φορέα. Μα έχουμε έγκριση από τον Άριο Πάγο για εκλογές από τον Σεπτέμβρη, αλλά εσείς σήμερα βγάζετε το νομικό διάταγμα ότι δεν παίρνει ο φορέας μέρος σε εκλογές. Μα δεν σέβεστε αυτά που λέτε. Πώς θα πάρει μέρος σε εκλογές ο φορέας, αν δεν γίνει κόμμα? Έχετε δει εσείς κανέναν φορέα να μετέχει σε εκλογές? Μα δεν υπήρξε ποτέ, γιατί δεν υπάρχει ελληνικός φορέας, με το πρόβλημα. Μα το κάνατε εσείς τώρα. Ή την Ελλήνων Συνέλευση, δεν είπατε? Να απαντήσω. Έτσι δεν είπατε τώρα? Να απαντήσω. Ο Εθνικός Φορέας του Έθνους βεβαίως έχει νομική προσωπικότητα. Είναι στον Άριο Πάγο από το 2015 εγκεκριμένος για να μετέχει σε εκλογές. Φορέας δεν μετέχει σε εκλογές. Μόνο κόμμα. Τότε σας λέω ότι έχετε πρόβλημα προσδιορισμού. Εσείς έχετε λίγο ίσως πρόβλημα που δεν ξέρετε καλά. Και προσβάλλετε και τον εαυτό σας, αλλά και τις γνώσεις σας, οι οποίες σας είπα είναι παιδικές. Η αναγνώριση είναι επίσημη ότι μετέχουμε σε εκλογές από τον Σεπτέμβρη. Το πότε θα πάμε σε εκλογές είναι μια δικιά μας δουλειά. Δηλαδή έχουμε έγκριση για να πάμε σε εκλογές. Ο φορέας εκλογές έχει εγκριθεί από τον Άριο Πάγο. Τώρα, όταν εσείς μου λέτε όχι δεν γίνεται. Αλλά να είναι η απόφαση του Άριου Πάγου, όχι το δικό σας πρωτόγαλο. Είσαι δημοσιογράφος και δεν το ξέρεις αυτό. Ποια απόφαση να σου βγάλει? Απόφαση του Άριου Πάγου. Τι απόφαση? Δεν τι θα είναι η απόφαση του Σόρα ή του Ραήλογλου? Θα είναι η απόφαση του Άριου Πάγου. Δεν είναι δικαστήριο το Άριο Πάγου. Αν δεν εγκριθεί το καταστατικό, αν δεν εγκριθεί από τον Άριο Πάγο. Θα μου κάνεις και μάθημα ενώ έχω καταθέσει από το Σεπτέμβρη. Δηλαδή πόσο μικρότητα μπορεί να φτάσει αυτό? Σας ρώτησα. Θέλεις να περάσεις στο κοινό σου ότι δεν υπάρχει ο φορέας? Σας λέμε ότι είναι εγκεκριμένος. Έχει πάρει το επίσημο πρωτόκολλο. Ως φορέας, όχι ως κόμμα. Συνεννοηθήκαμε. Από εκεί και πέρα θα μου πεις απόφαση. Δηλαδή πόσο χάλια μπορείς να το κάνεις? Τι απόφαση θα σου βγάλει ο Άρης Πάγος? Δικαστήριο γίνεται? Ότι εγκρίνεται ως κόμμα. Σε βάζει στον άλλο και σου δίνει πρωτόκολλο να συμμετέχεις. Ως κόμμα. Δεν υπάρχει κόμμα σε μας, είναι φορέας, πώς να κάνω? Ο φορέας δεν μετέχει σε εκλογές. Ως κόμμα ναι, αυτό σας ρώτησα. Τούτο. Και αν σε προσβάλλει δεν με νοιάζει. Επειδή το παλεύεις πάρα πολύ. Ο ηλίθιος πεθαίνει και στον τάφο παίρνει τη γνώμη του. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Πραγματικά για το μυαλό σας. Αν αυτό σε προσβάλλει, με νοιάζει. Πάντως δεν μπορώ να κάνω κάτι και δεν μπορώ να βάλω μαζί σου, γιατί θα κατέβω σε τέτοιο επίπεδο και θα με νικήσεις λόγω εμπειρίας. Ντοστογεύσκη έχετε διαβάσει? Τι? Ντοστογεύσκη.
να διαβάσω, να στοχεύσει. Έχει γράψει αυτό. Η εκπομπή αυτό ενδιαφέρει τώρα, έτσι. Πάμε για το φορέα λοιπόν. Δεσμεύεσαι να βγάλει τώρα από εκεί και πέρα. Δεν μπορώ να σου κάνω κάτι καλύτερο. Αν είναι με κόμμα εμφάνιση ή όχι. 280 γραφεία, φορέα επίσημου. Αλλά να μα λες είναι κόμμα. Σα λέω δεν είναι κόμμα. Και εγώ μπορώ να πάω και να νοικιάσω 700 γραφεία και να τα κάνω γραφεία. Άλλα ντάλα λες τώρα, τη Παρασκευή στον άλλα. Να είσαι καλά. Ευχή να έχει μεγάλη. Να είσαι καλά. Καλή επιτυχία εύχομαι σε ό,τι κάνετε. Κυρίες και κύριοι, 5.